Σήμερα λοιπόν που μιλάμε και το καταγγέλνω, για να μην πω χαιρετίσματα στον κύριο Τσιάρα, εδώ στην Άξο πάλι έχουμε στρέμματα ελαιονδέδρων που δηλώνονται. Πάνω από 200 στρέμματα έχουν δηλωθεί στην Άξο σήμερα που μιλάμε και έχει ανοίξει το kit 5 μέρες. Τι είναι αυτά τα πράγματα? Με ελαιόδεντρα. Τι είναι? Έλεος. Βεβαίως. Ελαιόδεντρα. Τώρα πάμε στα ελαιόδεντρα γιατί είναι πιο ακριβά. Πιο ακριβά είναι. Πιο ακριβά. Οι επιδοτήσεις είναι ακριβές. Σήμερα λοιπόν που μιλάμε και το καταγγέλνω και στέλνω χαιρετίσματα στον κύριο Τσιάρα για την εξυγίαση που πάει να κάνει και το 25, γίνονται τα ίδια πράγματα. Τα ίδια ακριβώς πράγματα. Έχω εξοργιστεί. Και από εκεί έχω δει τα πάντα. Και βλέπουμε τα πάντα. Δεν κοιμόμαστε πλέον. Πρέπει να το καταλάβουν. Ότι δεν κοιμόμαστε. Ντροπή στους. Δηλαδή, συγγνώμη, ενώ έχει ξεσπάσει αυτή η ιστορία, κάποιος πήγε και δήλωσε ψεύτικα στρέμματα στην Άξο πάλι τώρα που μιλάμε. Κάποιοι ναι, ιδιωτικά εκεί δηλώνουν εδώ στην Άξο πάλι ελαιόδεντρα. Αυτό είναι θράσος, δεν φοβούνται τίποτα τελικά. Αλαζονία.